Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Η Insta360 μπήκε πρώτη στην αγορά των 360 drones με το Antigravity Α1 και λίγους μήνες μετά, πρόσφατα δηλαδή, η DJI απάντησε με το Avata 360. Τώρα λοιπόν έχουμε τα δύο πρώτα πραγματικά 360 drones στον κόσμο. Ποιο όμως είναι το καλύτερο από αυτά τα δύο, ποιο θα παίρνατε εσείς, τι θετικά έχει το ένα, τι θετικά έχει το άλλο, όλα αυτά θα τα δούμε στο σημερινό βίντεο. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τη φιλοσοφία των δύο αυτών drones. Έχουν παρόμοια φιλοσοφία. Η Antigravity ξεκίνησε με τη φιλοσοφία του ότι πετάμε πρώτα και μετά καδράρουμε και ακολούθησε η DJI με μια παρόμοια λογική και είναι προφανές γιατί τα 360 drones κάνουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή πρώτα πετάμε και εν συνεχεία έχουμε τη δυνατότητα, επειδή τραβάνε βίντεο 360 μοιρών, να μπορούμε να καδράρουμε μετά. Οπότε δεν αγχωνόμαστε κατά τη διάρκεια της πτήσης πώς θα πάρουμε το πλάνο και τι. Άρα παρόμοια φιλοσοφία και τα δύο, μόνο που έχουμε δύο τελείως διαφορετικά σχέδια. Το DJI Avata 360 έχει σχήμα Cinewoop, δηλαδή όπως είναι το DJI Avata 2, ενώ το Antigravity Α1 έχει κλασικό σχήμα drone, mini drone συγκεκριμένα, γιατί το Antigravity βγαίνει και σε δύο εκδόσεις. Βγαίνει στην έκδοση με τις μικρές, μάλλον να μην πούμε μικρές, με τις κανονικές μπαταρίες, όπου είναι drone C0 κάτω από 250 γραμμάρια, και βγαίνει και με τις μεγάλες μπαταρίες, όπου είναι πάνω από 250 γραμμάρια και είναι κατηγορίας C1. Άρα η χρήση αυτών των δύο drone, ναι μεν παρόμοια, γιατί έχουν σχεδόν ίδιες λειτουργίες λήψης βίντεο και φωτογραφιών, όμως το σχήμα τους τα κατευθύνει προς ίσως λίγο διαφορετικές λειτουργίες. Δηλαδή, τι εννοώ, με το Avata 360, λόγω του σχήματος και λόγω των προφυλακτήρων που έχει, μπορούμε να κάνουμε, αν θέλετε, πιο επικίνδυνες λήψεις, να περνάμε μέσα από πιο στενά περάσματα, ενώ με το Antigravity Α1 μας περιορίζει λίγο, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν έχουμε προφυλακτήρες, άρα εάν ακουμπήσει μια έλικα αριστερά ή δεξιά σε κάποιο εμπόδιο, τότε θα έχουμε κατευθείαν πρόβλημα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να περάσω και στον χειρισμό αυτών των δύο drone, πριν μπούμε στο κεφάλαιο ποιότητας εικόνας κτλ. Το DJI Avata 360 έχει τη δυνατότητα να πετάει με γυαλιά και motion controller, ενώ το Antigravity Α1 προς το παρόν πετάει μόνο με goggles και motion controller. Και πάμε να σας τα δείξω. Αυτά εδώ είναι τα γυαλιά. Από εδώ βλέπετε τα γυαλιά του Antigravity Α1, τα οποία πραγματικά είναι πάρα πολύ καλά γυαλιά, πάρα πολύ άνετα, γιατί έχουν μαλακό, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για να κουμπάει πάνω στο πρόσωπο. Η ανάλυση τους είναι πάρα πολύ καλή και επίσης έχουν λειτουργίες και εξωτερικά. Έχουν μια οθόνη εδώ που μπορεί να βλέπει κάποιος απ' έξω τι βλέπουμε εμείς μέσα. Γενικώς είναι πάρα πολύ καλά γυαλιά, πολύ υψηλής ποιότητας. Απ' την άλλη έχουμε τα DJI Goggles 3, είναι τα συγκεκριμένα, τα οποία είναι τα high-end γυαλιά της DJI. Το Avata 360 έρχεται με τα οικονομικά, αν θυμάμαι καλά λέγονται Goggles Ni 3, και είναι πολύ πιο bulky, δηλαδή είναι πιο μεγάλα. Τα συγκεκριμένα γυαλιά, τα οποία τα έχω από το Avata 2, όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ μικρά και πολύ βολικά, δεν έχουν καθόλου βάρος μπροστά στα μάτια, όπως βέβαια και το Antigravity, και αυτό φυσικά γιατί η μπαταρία βρίσκεται από πίσω και τη βάζουμε και πάει μάλλον και σφίγγει πίσω στο κεφάλι, και αντίστοιχα του Antigravity Α1 τα γυαλιά, η μπαταρία κρέμεται στο λαιμό. Άρα βάρος άμεσα στο κεφάλι και στο σημείο που μπαίνουν τα γυαλιά, και στα δύο γυαλιά δεν έχουμε. Δεν θα σας πω κάτι συγκεκριμένο για τα Goggles, παιδιά, γιατί και για το Antigravity και μάλλον και τα Goggles 3, αλλά και τα Goggles Ni 3, τα πιο οικονομικά γυαλιά της DJI, είναι κορυφαία προϊόντα με πάρα πολύ καλή ποιότητα εικόνας. Αντίστοιχα, εδώ έχουμε τα motion controller, από εδώ είναι του Antigravity Α1 και από εδώ είναι το motion controller για το Avata 2. Είναι η τελευταία έκδοση του motion controller, παίζει με Avata 2 και με Avata 360. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ παρόμοια, με το DJI motion controller να είναι λίγο πιο μικρό σε μέγεθος. Από άποψη λειτουργιών είναι και τα δύο πάρα πολύ καλά. Να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι το motion controller του Antigravity Α1 φαίνεται να είναι πιο πλήρες, με περισσότερα κουμπιά, περισσότερες λειτουργίες για να μπορούμε να μπαίνουμε απευθείας στα μενού κτλ. Και λιγότερους αυτοματισμούς, που αυτό το κάνει να είναι πιο εύκολο στη χρήση, γιατί πατάμε ένα κουμπί και μπαίνουμε κατευθείαν στο μενού. Απ' την άλλη, το motion controller της DJI έχει περισσότερους αυτοματισμούς,
αλλά και τα δύο motion controller είναι πάρα πολύ υψηλής ποιότητας και πετυχαίνουν το αποτέλεσμα που θέλουμε να πετύχουμε τραβώντας πλάνα, πετώντας μάλλον με τα συγκεκριμένα χειριστήρια. Ένα από τα σημαντικότερα σημεία θα συζητήσουμε τώρα και είναι η ποιότητα εικόνας. Πάλι έχουμε διαφορές και στο Antigravity Α1 και στο DJI 360. Το Antigravity Α1 είναι ένα αμιγώς 360 drone, έχει μόνο 360 μοιρών βίντεο και φωτογραφίες. Φυσικά βέβαια αυτά μπορούμε να τα φτιάξουμε και ανάλογα όπως θέλουμε εμείς στο software. Απ' την άλλη, η DJI με το Avata 360 μας έδωσε τη δυνατότητα να μπορούμε να τραβάμε και με μονή κάμερα 4K και το είδατε και στο βίντεο, η ίδια κάμερα γυρνάει και μπορούμε να πετάμε και να τραβάμε βίντεο με μονή κάμερα και όχι μόνο με 360 μοιρών. Άρα έχουμε δύο λειτουργίες στο 360, μία λειτουργία 360 μοιρών αμιγώς μόνο στο Antigravity Α1. Το αν είναι θετικό ή αρνητικό αυτό, επιτρέψτε μου να μην εκφέρω άποψη, γιατί το είπα και στα βίντεο, δεν ξέρω κατά πόσο η μονή κάμερα στο Avata 360 μπορεί να είναι αντικαταστάτης ενός αμιγώς FPV drone όπως είναι το Avata 2. Αυτό έγκυται στην χρήση του καθενός και τι θέλει να κάνει ο καθένας. Άρα βλέπει ο καθένας και κρίνει ανάλογα. Τώρα, από ποιότητα εικόνας έχουμε το Avata 360 8K 60, μεγαλύτερο αισθητήρα κάμερας για χαμηλότερο φωτισμού πλάνα, έχουμε προφίλ D-Log και 10 bit χρωματισμό. Άρα σε γενικές γραμμές το DJI Avata 360 είναι καλύτερο σε χαμηλό φωτισμό. Από την άλλη, το Antigravity Α1 αμιγώς 360 μοιρών drone έχει 8K 30 frames, πάρα πολύ καλό dynamic range για το οποίο είναι γνωστή η Insta360, έντονη χρωματική παλέτα η οποία προέρχεται πάλι από την γνωστή Insta360 και τη γνώση της πάνω και την εξειδίκευσή της μάλλον πάνω στις 360 μοιρών κάμερες. Και φυσικά στο Antigravity Α1, παιδιά, το stitching, δηλαδή το σημείο στο οποίο ενώνονται οι δύο εικόνες, είναι πραγματικά ανύπαρκτο. Και αυτό πάλι έρχεται από την εμπειρία της Insta360 στις 360 μοιρών κάμερες. Όπως η DJI έχει απίστευτη εμπειρία στο να κατασκευάζει drone και έχει πάρα πολύ καλή γνώση στο πώς να το κάνει αυτό το πράγμα, έτσι και η Insta360, επειδή εξειδικεύεται στις 360 μοιρών κάμερες, έχει πάρα πολύ καλή γνώση για το πώς δουλεύουν αυτές και πώς μπορεί να φτιάξει μια πετυχημένη 360 μοιρών κάμερα για να είναι αψεγάδιαστο το αποτέλεσμα. Και τα δύο drone έχουν το δικό του software για να μπορούμε να κάνουμε editing τα 360 μοιρών πλάνα. Το Avata 360 έχει το δικό του DJI Studio όπως το λέει και το Antigravity Α1 αντίστοιχα έχει και αυτό το δικό του πρόγραμμα και τα δύο software, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλά και κάνουν τη δουλειά που πρέπει να κάνουν. Ποια είναι η δουλειά? Να βάλουμε μέσα το footage των 360 μοιρών και να βγάλουμε προς τα έξω ένα αποτέλεσμα 16:9 όπως το θέλουμε εμείς για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε σε βίντεο, shorts, Instagram κτλ. Δύο ακόμα πράγματα θέλω να αναφέρω και το πρώτο είναι η διάρκεια πτήσης, πάρα πολύ σημαντικό, και το δεύτερο είναι η εμπειρία πτήσης. Θα πάμε πρώτα στη διάρκεια πτήσης. Παιδιά, εδώ πέρα το Antigravity είναι κατά πάρα πολύ μπροστά, ειδικά η έκδοση με τη μεγάλη μπαταρία κυριολεκτικά έχει χρόνος πτήσης που δεν ξέρεις τι γίνεται, γιατί λες δεν τελειώνει η μπαταρία. Κυριολεκτικά έχει τον ατελείωτο. Αντίθετα με το Avata 360, όπου ο χρόνος πτήσης είναι λίγο περιορισμένος, γιατί είναι και ένα drone το οποίο είναι σχετικά βαρύ. Βλέπε τους προφυλακτήρες κτλ. Και έχουμε γύρω στα 20 λεπτά. Μπορεί και λιγότερο, παιδιά, από 20 λεπτά το Avata 360. Στο Antigravity Α1 η χρόνη πτήσης είναι πάρα πολύ μεγάλη, όπως είπα, ειδικά με το πακέτο των Plus μπαταριών. Η εμπειρία πτήσης, παιδιά, και στα δύο είναι απίστευτη. Δηλαδή, έχουμε ένα τρόπο πτήσης καινούριο, τον οποίο δεν το ξέρουμε ή δεν το ξέραμε, τώρα το μαθαίνουμε, και έχουμε γυαλιά τα οποία μπορούμε να τα φοράμε και να βλέπουμε γύρω-γύρω το περιβάλλον σαν να είμαστε στον αέρα. Άρα, η εμπειρία πτήσης είναι πάρα πολύ καλή και στα δύο. Αυτή ήταν, παιδιά, η σύγκριση και τώρα η ερώτηση περνάει σε εσάς. Αν είχατε τα χρήματα για μόνο ένα από τα δύο, ποιο θα επιλέγατε και γιατί? Γράψτε την επιλογή σας στα σχόλια μαζί με τον βασικό λόγο που σας έκανε να καταλήξετε σε αυτή. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!